Οδηγός είναι έτοιμος. Είμαστε έτοιμοι για απογείωση. Δεξιά πατημένη στην πρώτη. Ξεκινάμε με δεξιά πατημένη και full. Πώς? Και τέρμα και πάμε. Διαρκείας είναι. Και δεξιά μετά. Και δεξιά πατημένη για αυτό. Μπαίνουμε σε αριστερή, στα μαράκια, σως. Δεξιά, δεξιά. Πάμε δεξιά. Παρατηραμένη πρέπει να δει. Στράβο. Για αριστερή πατημένη στα σαμαράκια. Και δεξιά πατημένη για αριστερή πατημένη. Και για δεξιά κρατημένη σε αριστερό S. Δεξιά κρατημένη. Σωστά. Σε αριστερό S. Πρέπει να είναι αυτό. Πήγαινε αριστερή πατημένη αυτή τώρα. Δεξιά πατημένη τώρα. Δεξιές πρέπει να είναι αυτό. Πατημένο, αν δεν κάνω λάθος. Πάμε σε αριστερή πατημένη, κατηφορίζει. Γεφυράκι. Σως γέφυρα. Δεξιά πατημένη και φεύγουμε Δεξιά. δεξιά και αριστερά σε αριστερό πέταλο. Αριστερά χάνεται στο βάθος, αριστερά πέταλο. Επόμενη. Επόμενη. Πάμε. Μετά το πέταλο φεύγουμε για δεξιά κρατημένη. Εδώ. Αριστερή είναι, λάθος. Αριστερή και χάνεται Δεξιά. εδώ δεξί πέταλο. Πιο γρήγορα. Πάμε σε αριστερή κρατημένη. Δεξιά, λάθος. Δεξιά. Επόμενη. Πάρω λίγο. Λέγε. Αριστερή κρατημένη στις μπάρες. Κρατημένη στις μπάρες Επόμενη. και 50 και φεύγουμε Γλιστράει. για δεξιά πατημένη, εδώ γλιστράει Άσου. και δεξιά πατημένη διαρκείας. Πατηνάς κάνω. Μετά δεξιά πατημένη διαρκείας, μην αριστερά, μην αριστερά. Κρατήσω αριστερά. Και φεύγουμε για αριστερή πέταλο Ω, και 80. Μην αριστερά για δεξί, δεξιά πατημένη και δεξιά πατημένη διαρκεία στο τερματισμό. Χάνετε εδώ αριστερά και μην αριστερά. Μην αριστερά και δεξιά πατημένη. Δεξιά αριστερά μείνε. Μην αριστερά για δεξιά πατημένη διαρκείας. Διαρκείας είναι, διαρκείας. Μείνε δεξιά, βάλε μουρι. Και πάμε γραμμές για τερματισμό.